Έχεις σκεφτεί ποτέ γιατί εμείς οι άνθρωποι, όταν έχουμε έναν άνθρωπο απέναντί μας, ο οποίος δεν είναι καλά σε ψυχολογία του, περνά το οτιδήποτε, πηγαίνουμε κοντά του και του κάνουμε αυτό, για να τον κάνουμε εμείς να νιώσει καλύτερα. Αυτή την τεχνική θα σου μάθω σήμερα. Μια πάρα πολύ εύκολη τεχνική. Είναι ουσιαστικά μια τεχνική συναισθηματικής απελευθέρωσης, την οποία μπορείς να κάνεις οποιαδήποτε ώρα, σε οποιοδήποτε σημείο και αν βρίσκεσαι. Πώς λειτουργεί όμως αυτή η τεχνική? Αυτή η τεχνική, κάνοντας τα χέρια μας αυτό το πράγμα, ουσιαστικά το σώμα μας απελευθερώνει κύματα δέλτα. Τα κύματα δέλτα είναι ουσιαστικά οι στροφές του εγκεφάλου, οι πολύ χαμηλές στροφές του εγκεφάλου. Είναι οι στροφές που παίρνει ο εγκέφαλος την ώρα ενός διαλογισμού ή την ώρα μιας ύπνωσης. Και, λοιπόν, κάνοντας αυτό και απελευθερώνει το σώμα μας τα κύματα δέλτα, αφήνει το σώμα, το μυαλό, να ρίξει τις στροφές, να ηρεμήσει και να χαλαρώσει. Πώς θα το κάνεις εσύ? Την επόμενη φορά που έναν άγχος, ένα στρες, κάποια νεύρα ή οτιδήποτε άλλο επηρεάζει την ψυχολογία σου και τα συναισθήματά σου, τότε εσύ μπορείς να απομονωθείς σε ένα δωμάτιο, σε ένα χώρο όπου να έχει ησυχία και να κάνεις αυτό. Να κλείσεις τα μάτια σου και να σκεφτείς κάτι που σ' αρέσει. Ένα αγαπημένο σου μέρος. Μπορεί να είναι ένα αγαπημένο σου πρόσωπο. Μπορεί να είναι οτιδήποτε αυτό εσένα σου δημιουργεί θετικά συναισθήματα. Και αυτή η τεχνική μπορείς εσύ, αφού τώρα την γνωρίζεις, να την κάνεις και σε κάποιον αγαπημένο σου πρόσωπο. Όταν θα το δεις ότι δεν είναι καλά, ότι χρειάζεται να ηρεμήσει, να χαλαρώσει, μπορείς να το κάνεις εσύ αυτή την τεχνική. Και θα την κάνεις όση ώρα χρειάζεται. Μόλις δεις τον εαυτό σου και χαλαρώσει και ηρεμήσει, τότε μπορείς να σταματήσεις. Σημαίνει τελείωσε. Μια πανίσχυρη τεχνική και πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, θα περιμένω τα σχόλια σου όταν το δοκιμάσεις και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.